Στο σημερινό βίντεο θα φτιάξω ένα κρυφό χώρο μέσα στο δωμάτιό μου. Στόχος μας να μην με καταλάβει κάποιος ότι βρίσκομαι μέσα. Μείνετε μέχρι το τέλος για να δούμε αν θα το καταφέρουμε. Πρώτο βήμα είναι να σχεδιάσουμε το δωμάτιό μου. Αυτό εδώ λέμε τώρα ότι είναι το δωμάτιο. Από εδώ είναι η πόρτα. Εδώ όλος αυτός εδώ πέρα ο χώρος είναι οι ντουλάπες. Ενδιάμεσα από την πόρτα και την ντουλάπα βρίσκεται άλλη μια πόρτα, η οποία κάποιοι μπορούν να μην ξέρουν τι κρύβεται από εδώ πέρα πίσω. Και είναι ένα μικρό WC. Το οποίο εμείς σήμερα θα το φτιάξουμε ένα secret room. Ένα κρυφό δωμάτιο. Και ναι, αυτό είναι το WC μου. Παιδιά, είναι πάρα πολύ μικρό. 1x1. Με το ζόρι χωράει εδώ μέσα. Αυτό το πέρα το WC δεν χρησιμοποιόταν για πάρα πολλά χρόνια. Τον τελευταίο καιρό απλά το ανακάλυψα και λέω ας το χρησιμοποιήσω καμιά φορά. Οπότε πιστεύω για αυτό που θέλουμε να φτιάξουμε σήμερα θα μας βολέψει. Πρέπει να βγάλω όλα τα πράγματα που βρίσκονται μέσα, από χάρτια υγείας, από πράγματα που έχουμε παρατήσει, από χλωρίνες. Έχει πάρα πολλά πράγματα. Να τα αφαιρέσω και να τα κρύψω μέσα στο δωμάτιο, ώστε να μην καταλάβει κανείς ότι είναι διασκορπισμένα μέσα στο δωμάτιο. Οπότε θα πούνε τι έγινε εδώ πέρα. Οπότε πρέπει να τα κρύψω και να φέρω τα πράγματα που θα το στολίσω αυτό εδώ πέρα το δωμάτιο για να αρχίσει να παίρνει μορφή. Μείνετε μέχρι το τέλος, γιατί θα φέρω μέχρι και το gaming PC μου για να κάτσουμε να παίξουμε εδώ μέσα. Τι έχει μωρέ η μάνα μου εδώ μέσα? Και ακόμα δεν έχετε δει τίποτα. Τελειώσαμε. Και το secret room είναι έτοιμο να γεμίσει. Τη λεκάνη εμείς θα τη χρησιμοποιήσουμε για κάθισμα. Οπότε το μόνο που λείπει είναι να το στολίσουμε. Που ένα gaming room τι χρειάζεται? Φωτισμό. Και γι' αυτόν τον λόγο έχω πάρει λεντοτενίες, τις οποίες θα στολίσουμε τριγύρω εδώ πέρα στο ταβάνι και γύρω-γύρω εδώ πέρα από τη λεκάνη. Κολλάμε γύρω-γύρω τη λεντοτενία στο πίσω μέρος που θα καθόμαστε. Πίσω από τη λεκάνη. Αυτό που δεν είπα στην αρχή στο βίντεο, έχουμε μία ώρα χρόνο γιατί θα έρθει ο Άλεξ να με ψάξει για ένα γύρισμα. Δεν πρέπει να καταλάβει ότι θα κρυβόμαστε εδώ μέσα. Πάμε να ολοκληρώσουμε. Βάζουμε και εδώ πέρα. Τέλεια. Και μετά από πολλή ώρα που ταλαιπωρήθηκα, πίσω από τη λεκάνη, παιδιά. Εντάξει, σε κάποια σημεία δεν μπορούσα να τη στρίψω καλά, αλλά πιστεύω έχω κάνει πολύ ωραία δουλειά. Θα βάλω τώρα να φτιάξω τον νηπτήρα, να φτιάξω μπροστά το επιπλάκι μου για να βάλω το mousepad, να βάλω το ποντίκι μου, να βάλω το πληκτρολόγιο. Παίρνει ήδη μορφή. Επόμενο πράγμα που πρέπει να κάνω, ξύλο κοπής, το οποίο είναι λίγο μικρό, απλά αυτό είναι σκληρό γιατί είναι ξύλινο. Έχω πάρει άλλο ένα ξύλο κοπής, λίγο πιο μεγάλο, θα κρατήσει καλύτερα τη βάση μας. Ξεκινάμε. Έφτασε η ώρα που πρέπει να αρχίσουμε να τοποθετούμε πράγματα μέσα στο μπάνιο. Το οποίο αυτό είναι λίγο μεγάλο, αλλά θα μας βοηθήσει πάρα πολύ γιατί θα κάθομαι, θα το έχω μπροστά μου, έτσι εδώ, θα τοποθετήσω από τη μέσα μεριά τον υπολογιστή. Εδώ θα έχω οθόνες, πληκτρολόγιο, ποντίκι, όλα τα πράγματα, ό,τι χρειάζομαι και είναι το σημαντικότερο πράγμα που πρέπει να μπει μες στο μπάνιο. Εντάξει, μου κλείνει λίγο το χώρο, αλλά το χρειάζομαι. Το επόμενο πράγμα που πρέπει να τοποθετήσω από πάνω είναι ένα ξύλο κοπής. Είναι μια επιφάνεια ουσιαστικά. Να τη βάλω εδώ πέρα για να κάτσει σωστά η οθόνη. Μην μας φύγει τώρα από εδώ πάνω. Φέραμε και να τοποθετήσουμε την οθόνη μας. Top. Παιδιά, η οθόνη είναι έτσι όπως πρέπει. Εντάξει, είναι λίγο μεγάλη, αλλά έχει ήδη αρχίσει και παίρνει μορφή. Το επόμενο που πρέπει να βάλω είναι το PC, να περάσω καλωδιώσεις και να δούμε αν θα έχουμε ρεύμα. Βασικά θα έχουμε και μπρίζα το. Το επόμενο που κανονικά θα έπρεπε να το είχα βάλει πρώτο είναι το PC εδώ πέρα. Παιδιά, κάτσε just στη γωνία. Δεν θα μας ενοχλήσει κιόλας. Θα πρέπει να περάσω τώρα τις καλωδιώσεις, να συνέσω το PC με την οθόνη και να τα βάλω και τα δύο στο ρεύμα. Παίρνει ήδη τη μορφή του. Πρέπει να φέρω περιφερειακά για τον υπολογιστή. Θα φέρω ό,τι χρειάζομαι, snacks που μπορεί να φάω εδώ πέρα και να το στολίσω λίγο παραπάνω. Έφτασε η ώρα που έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που έχει γεμίσει το μπάνιο. Έχουμε βάλει και τις καλωδιώσεις. Είναι σχεδόν έτοιμο. Και παιδιά, πρέπει να στολίσουμε και το πίσω μέρος. Παρόλο που έχουμε βάλει το κρυφό φωτισμό που δεν έχει ανάψει ακόμα, απλά κάναμε τη δοκιμή πριν. Μπορεί να είναι σε Halloween έτσι theme. Άμα βλέπετε εδώ, έχει και LED. Οπότε θα μπούμε full στο gaming εδώ secret room που θα ταιριάξει τέλεια. Τέλειο. Το μόνο που έχει μείνει είναι να φέρουμε chips, να φέρουμε snacks γενικότερα και να τελειώσουμε εδώ πέρα το setup με το PC. Και είμαστε έτοιμοι. Λιγότερο από 15 λεπτά που θα έρθει ο Άλεξ για να κάνουμε το γύρισμα και νομίζω έχω κάνει πολύ καλή δουλειά. Έχω φέρει καλούδια εδώ πέρα που θα δοκιμάσουμε κάποια snacks. Έχω φέρει το μαξιλαράκι ύπνου άμα το χρειαστώ γιατί παιδιά δεν είναι καθόλου βολικά εδώ μέσα. Οθόνη, περιφερειακά, γενικότερα το έχω στολίσει και ήρθε η ώρα να τα ανάψουμε. Ήρθε η ώρα να ανάψουμε, να δούμε λίγο πώς φαίνονται όλα εδώ μέσα. Από εδώ δεν έχω κάνει τόσο καλή δουλειά, φαίνεται λίγο, αλλά είναι πολύ ωραίο. Ήρθε η ώρα και του Halloween.
Όλα με LED πραγματικά. Και η μεγάλη στιγμή έφτασε να δούμε εάν λειτουργεί το PC. Αν λειτουργεί το PC, είμαστε τέλεια και πραγματικά ολοκληρώνουμε το δωμάτιο. Παιδιά! Το PC άναψε μέχρι στιγμής, η οθόνη δεν έχει ανάψει. Πάμε. Ναι. Παιδιά, όλα δουλεύουν τέλεια. Φτιάξαμε τη λεντοτενία, φτιάξαμε το χώρο γενικότερα εδώ πέρα. Βάλαμε το PC που είναι γεμάτο LED. Έχουμε φέρει όλα τα πράγματα. Και το μόνο που έχει μείνει είναι να κάτσω να αράξω πραγματικά εδώ μέσα. Να κλείσω την πόρτα και να κάτσω μόνος μου εδώ μέσα. Και ελπίζω ο Άλεξ όταν έρθει να μην με βρει. Παιδιά, Halloween. Μπήκα κατευθείαν μες στο mood. Εντάξει, snacks. Έχω φέρει chips και σοκολάτες δεν τρώω γενικότερα. Τις έχω κόψει πλέον. Αλλά έφερα και μια σοκοφρέτα. Ό,τι καλύτερο. Το πόσο ωραίο είναι εδώ μέσα είναι τέλειο. Παιδιά, ήρθε ο Άλεξ. Ελπίζω να μην καταλάβει τι είμαι εδώ μέσα. Θα πρέπει να κάνω ησυχία. Ελπίζω να... Ο Γρηγόρης είναι εδώ. Ήρθε. Δεν με κατάλαβε. Με παίρνει τηλέφωνο. Με πω. Τι θα του πω τώρα. Ναι. Πού είσαι? Έρχομαι στο σπίτι. Ποιο σπίτι αγόρι μου, το θέλεις ο κύριος Χρυστοδέλησατε. Έρχομαι. Τι κάνω τώρα. Κύριε Χριστό. Παιδιά, μια έξω. Και εγώ είμαι εδώ. Και δεν το έχει καταλάβει. Μέχρι στιγμής δεν με κατάλαβε. Παιδιά, θα φορέσω τα ακουστικά. Όπα ρε! Παιδιά, με κατάλαβε! Τι είναι αυτό ρε! Από πότε χρησιμοποιείς εσύ αυτή την αποθήκη εδώ? Ήτανε μπάνιο. Να μην το χρησιμοποιήσω. Πες να μην το έχω δει και ποτέ. Δες τι έφτιαξα. Σόπα ρε! Δεν είναι καλό. Όχι bro, respect. Εντάξει, με κατάλαβες όμως. Επειδή μίλησες να ξέρεις, μίλησες δυνατά τώρα. Αλλά πριν, όταν σε πήρα στο τηλέφωνο, ήσουν εδώ. Ναι, από εδώ μιλούσα. Όντως δεν σ' άκουσα ποτέ. Όπα ρε! Παιδιά, του έδωσα τη θέση μου. Καλά. Bro, τι έχεις φτιάξει? Πες μου, τι έχεις και snacks. Μου έχουν μείνει πατατάκια εδώ στην τσάντα. Ναι. Καλά, έχεις πει στο μούρι έτσι. Βιντεάκι θέλει, δεν θέλει παιχνίδι. Αυτό θα κάνω. Θα κάτσω να γυρίσω βίντεο για το δεύτερο κανάλι. Game εδώ μέσα. Εγώ είπα βιντεάκι δεν είναι, να δω με το φαγητό μου. Λοιπόν, δεν κλείνεις την πόρτα. Θες να κάτσεις μέσα. Λοιπόν, έχω να παραδεχτώ ότι αν δεν μιλούσε δυνατά να τον ακούσω, δεν θα τον είχα βρει εδώ μέσα. Επίσης δεν ήξερα καν ότι υπάρχει αυτό το πράγμα στο σπίτι του. Γρηγόρη, την ώρα που ψιθύριζες να αρχίσω το τηλέφωνο, δεν σε είχα καταλάβει ποτέ ρε, ποτέ. Δεν έπρεπε να φωνάξω. Λοιπόν, καλή μου απόλαυση και έρχεσαι σε λίγο. Καλή μου απόλαυση. Για το βίντεο σου. Ωραία, το χρησιμοποίησε και ο Άλεξ. Ήρθε η ώρα μετά από τόσες ώρες που μου πήρε για να το φτιάξω. Να κάτσω να το απολαύσω. Να βάλω το μαξιλαράκι μου, να βάλω τα ακουστικάκια μου και να κάτσω να δω καμιά σειρά. Αυτό που πρέπει να παραδεχτώ είναι όντως αλήθεια. Είναι ότι σε αυτό το χώρο δεν μπορείς να είσαι άνετος. Γι' αυτό το λόγο πήρα και αυτό το μαξιλαράκι. Τα πόδια μου αυτή τη στιγμή δεν κάθονται καθόλου καλά. Αλλά εντάξει, τουλάχιστον πετύχαμε αυτό που θέλαμε από την αρχή. Να το κάνουμε κρυφό γιατί οι περισσότεροι δεν γνωρίζουν τι έχω σε αυτό το πέρα το δωμάτιο. Και δεν ξέρανε καν πού καταλήγει αυτή η πόρτα. Οπότε το καταφέραμε. Και κάπου εδώ φτάσαμε στο τέλος. Ελπίζω να σας άρεσε. Like, subscribe, share και θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Θέλω να μου γράψετε κάτω στα σχόλια σε ποιο άλλο σημείο του δωματίου μου μπορούμε να φτιάξουμε έτσι ένα κρυφό gaming room.